φιλοξενούμε τον ψυχολόγο, τον κύριο Γιώργο Πογιατζή. Καλό σας μεσημέρι. Καλό μεσημέρι. Το ερώτημα είναι τι έχουν πάθει τα παιδιά και έχουν αγριέψει, και έχουμε επικεντρωθεί στην προηγούμενη συζήτηση σε παιδιά της μέσης εκπαίδευσης, αλλά βλέπουμε και παιδιά της δημοτικής εκπαίδευσης να γίνονται αγρίμια, να γίνεται λόγος για σχολικό εκφοβισμό, να προσφεύγουν σε επικίνδυνα ηλεκτρονικά παιχνίδια που μπορεί να κινδυνεύει και η ζωή τους. Έχουμε κάνει αυτές τις συζητήσεις στο στούντιο εδώ. Πού οφείλεται όλη αυτή η έξαρση της παραβατικότητας? Κυρία Δανιήλ, σωστά το τοποθετείτε, αλλά αν μου επιτρέπετε να το πλαισιώσουμε με έναν τρόπο για να είναι εντελώς ξεκάθαρος, σαν αρχική τοποθέτηση. Ναι. Όλα αυτά που περιγράφετε είναι συμπεριφορές οι οποίες δεν είναι ξένες και ούτε πρωτόγνωρες και ούτε συμπεριφορές τις οποίες βλέπουμε τώρα πρώτη φορά. Και σίγουρα είναι συμπεριφορές οι οποίες υπήρχαν διαχρονικά στα σχολεία μας, στα παιδιά μας, καλούνταν να αντιμετωπίσουν εκφοβιστικές συμπεριφορές, καλούνταν να αντιμετωπίσουν βία, εξάρσεις κλπ. Εκείνο που συμβαίνει τη δεδομένη χρονική στιγμή, για να το ξεχωρίσουμε, είναι το αποτέλεσμα συσσωρευμένης ψυχοκοινωνικής πίεσης, έντασης, ως απόρρια των τελευταίων 2 ετών της πανδημίας, με όλα όσα γνωρίζουμε και την διαφοροποίηση της καθημερινότητας μας, όλα εκείνα τα οποία λάμβανα χώρα και σε κοινωνικο-οικονομικών επίπεδων και σε εργασιακών και σε οικογενειακών περιβάλλον. Λοιπόν, και από την άλλη παράλληλα είναι και η χρήση των νέων τεχνολογιών, οι οποίες σήμερα είναι τόσο πολύ διαδεδομένες και ευκολοπροσβάσιμες και ευκολόχρηστες, ναι, στα παιδιά. Οπότε είναι, αν θέλετε, μια μεγάλη πολυπαραγωγική εξίσωση. Αν μπορούσαμε όμως σε αυτό το σημείο να πούμε ότι δεν είναι κάτι το οποίο μας παίρνει προεκπλήξεως, για τον απλούστατο λόγο ότι αναμέναμε, τουλάχιστον από δικής μας πλευράς, σαν ψυχολόγοι, σαν οργανωμένα σύνολα που ασχολούνται με αυτά τα θέματα, αναμέναμε ότι μετά από τη συσσωρευμένη πίεση και ένταση θα επέσχεται μια έκρηξη. Ναι. Τώρα, έκρηξη είναι το μεταξύ των παιδιών, και κάποια παιδιά κλείνονται περισσότερο στον εαυτό τους γιατί είναι θύματα bullying. Οι γονείς πώς αναγνωρίζουν αυτά τα σημάδια? Όπως και στα πλήστα ερωτήματα του τύπου, ναι, η απάντηση δυστυχώς περιστρέφεται πάντα γύρω από την καλή επικοινωνία και καλή σχέση μεταξύ των γονιών με τα παιδιά τους. Απαραίτητο. Που είναι δυστυχώς, εντός εισαγωγικών, μια σοβαρή προϋπόθεση για να μπορέσεις λειτουργικά να ανταποκριθείς, είτε αναγνωρίζοντας είτε διαχειρίζοντας τα σημάδια και τις συμπεριφορές τις οποίες μπορείς να δεις. Γιατί αν θεωρητικά πούμε τώρα ότι ένα από τα σημάδια είναι η αλλαγή στη συμπεριφορά του παιδιού, η αλλαγή στα ενδιαφέροντα του, διαφοροποιεί των κοινωνικών του περίγυρων, αλλάζει την προσέγγιση σε ό,τι αφορά το σχολείο, την επαφή, το σχολικό σύστημα κλπ. Αν όλα τούτα τα λένε, ισχύουν, αλλά αν ο γονιός δεν είναι σε θέση να μπορεί να τα αναγνωρίσει, σημαίνει ότι υστερείται της πρώτης προϋπόθεσης για να μπορέσει να μπει σε αυτήν τη διαδικασία της αναγνώρισης. Ναι. Και μόνο χειρότερα μπορεί να γίνουν τα πράγματα. Η αλλαγή συμπεριφοράς είναι ένδειξη ότι κάτι συμβαίνει στο σχολείο ή στο χρόνο που το παιδί δεν είναι με την οικογένειά του? Όχι, όχι. Δυστυχώς, αν ήταν έτσι θα ήταν πιο εύκολο για όλους μας, γιατί θα μπορούσαμε πολύ πιο στοχευμένα και πολύ πιο συγκεκριμένα να παρέμβουμε, να αλλάξουμε κάτι και να καλυτερέψουν τα πράγματα. Ναι. Δυστυχώς είναι πολυπαραγωγικό, είναι κοινωνικό αποτέλεσμα, είναι η αλληλεπίδραση μεταξύ κοινωνίας, σχολείου, οικογένειας.
Όμως, λέγοντας αυτά τα πράγματα, δεν σημαίνει ότι πρέπει να αποποιηθούμε τις όποιες ευθύνες έχουμε ως σύστημα, ως σχολικό σύστημα εννοώ, ούτως ώστε να μπορέσουμε να ενισχύσουμε τα παιδιά, ναι, να μπορέσουμε να τα υποστηρίξουμε, να μπορέσουμε να αναγνωρίσουμε και έχουμε τη δυνατότητα εν τη γενέση τους κάποιες συμπεριφορές να αναγνωριστούν. Δεν σημαίνει ότι επειδή ναι, ζούμε σε μια μετά-πανδημία εποχή, δεν σημαίνει ότι επειδή αναμέναμε αυτή την έκρηξη, δεν σημαίνει ότι επειδή είναι πολύ παραγωγικό, ότι απλά θα πρέπει να παρακολουθούμε απαθείς το τι συμβαίνει γύρω μας. Εκείνο το οποίο δυστυχώς δεν συνέβηκε ήταν να λειτουργήσουμε προληπτικά, έχοντας υπόψη το τι αναμέναμε ότι θα γινόταν. Ναι. Ναι, εντάξει, αλλά όταν αφορά στα παιδιά και ειδικά της δημοτικής εκπαίδευσης που είναι πιο μικρά, πολλές φορές γίνονται αντιδραστικά, ιδιότροπα, γκρινιάζουν, βλέπεις μια περίεργη αλλαγή και δεν γνωρίζεις, δεν μπορείς να την προσδιορίσεις. Έχει ευθύνη το σχολείο σε όλο αυτό? Είναι έναν από τα... Είναι πολύ παραγωγική και η ευθύνη. Είναι. Αλλά στην προκειμένη, αν το πάρουμε διαφορετικά, αν κάνουμε ένα βήμα πίσω, έτσι. Οποιοσδήποτε γονιός, σαν γονιός, σαν οικογένεια, ή το οποιοδήποτε σχολείο, σαν σχολικό σύστημα, αναγνωρίζοντας, έχοντας τα μέσα να αναγνωρίσει αυτές τις αλλαγές που αναφέρατε προηγουμένως, είτε είναι συναισθηματικές είτε είναι συμπεριφοράς, ακόμα και να μην είναι εκφοβισμός, ναι, ακόμα και να μην είναι πιθανή βία, ακόμα και να μην είναι κάτι από αυτά που βρίσκουν τους τίτλους των εφημερίδων και τα δελτία ειδήσεων, δεν σημαίνει ότι δεν έχει τη δυνατότητα να παρέμβει και να υποστηρίξει. Ναι, έτσι. Σίγουρα. Και τώρα, σε ό,τι σχέση να κάνει με την ευθύνη του σχολείου, το σχολείο τι μας δίνει? Μας δίνει ένα δομημένο σύστημα στο οποίο, το οποίο λειτουργά με ένα συγκεκριμένο τρόπο. Μέσα σε αυτό το σύστημα περνά, αν όχι όλος, το μεγαλύτερο ποσοστό των μαθητών, να μιλούμε για τη δημόσια εκπαίδευση, των, ναι, άλλων μικρότερων ποσοστών της ιδιωτικής εκπαίδευσης. Περνά, άρα έχουμε κάποιες ηλικίες μέχρι ψη ηλικία που βρίσκονται μέσα σε ένα σχολικό σύστημα. Λοιπόν, σε αυτό το σχολικό σύστημα έχουμε τα παιδιά εκεί διαθέσιμα, αν μη τι άλλο, για υποστήριξη, παρέμβαση και με ενεργητικό τρόπο, αλλά και σε περιπτώσεις διαχείρισης βλάβης. Τώρα, σε τεχνικό κομμάτι, η δική μου διαχρονική θέση είναι ότι πρέπει να επικεντρωνόμαστε περισσότερο στην ενίσχυση των παιδιών, στην ψυχική τους ανθεκτικότητα, στην υποστήριξη των παιδιών, μέσα ακριβώς της δυνατότητας που έχουμε, παρά να επικεντρωνόμαστε στην ύλη, στα τετράμινα, στις εξετάσεις, στο οτιδήποτε άλλο. Είναι πολύ πιο σημαντικό να υποστηρίζουμε εκεί παρά έναν κεφάλαιο πάνω, έναν κεφάλαιο κάτω, κυρία Δανή. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Πογιατζή. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια να έχετε. Λοιπόν.